παιδιά, καλώς ορίσατε σε καινούριο βίντεο και σήμερα θα παίξουμε πρωτάθλημα ρουκέτας. Και ελπίζω να απολαύσετε το βίντεο. Ωχ, ο αντίπαλος είναι Τούρκος. Από την Τουρκία! Από την Τουρκία! Από την Τουρκία! Πάμε. Όχι. Κοιμάσαι όρθιος ρε μπρο. Μας το έβαλε ο Τούρκος ρε φίλε. Όντως. Ναι, κοίτα τον. Αυτός είναι ο Τούρκος. Δεν βλέπεις σημαία. Πάνε εσύ. Ωρε φίλε, κοιμόμαστε. Παιδιά, δεν έχουμε κάνει καν ζέσταμα. Ναι. Λοιπόν, κάνε κάτι Γιώργο. Ωραία, εμείς και ο Ζεν. Ο Ζεν και εμείς βασικά. Wait. Κάνω κάτι μπρο, κάνω κάτι. Ό,τι να, δεν ξέρουμε να... Όπα, πάμε να βάλω αυτό το γκολ, περίμενε. Ωραίος. Όντως τώρα. Όχι, κατά λάθος τώρα. Οπα. Το boost. Ωραία, άμα μου τις πάσεις καλά, μπορώ να βάλω πιστεύω γκολ. Πιστεύω, δεν είμαι σίγουρος. Πω, είμαστε άμπαλοι, Τα. Ωραία, πάρ' την μπάλα. Θα μ' άρεσε τη δικιά μου μήπως. Ωραία. Κάπως θα... Όσοι κατάλαβαν. Το βάλα. Το βάλες, ναι. Το βάλες. Hello. Άμα φάμε γκολ από το γύφτο πάλι. Δεν μπαίνει. Ωραία, εσύ σαρόπταμα. Ρε μπρο, έμπαινες μπροστά μου. Κερδίσαμε 3 μάτς συνεχόμενα να πούμε. Δεν κάνουμε ποτέ προθέρμανση. Προθέρμανση. Αυτά είναι τα... Ψεύτικα. Εγώ πάω. Πάμε. Μπράβο ρε. Ότι... Να, ναι. Να ναι, πούντος. Εκεί. Όπου, να ναι. Θα το φάμε μπρο. Έλα. Πλάκα κάνεις. Μου το πήρες στο boost ρε γύφτε. Και εσύ άμα σταματήσεις να με... Το βάλα. Γάμω το... Έλα. Μπράβο ρε μπρο. Να, εγώ σας το είπα, εγώ μόνο θα μας σώσω. Άλλος δεν ξέρει να παίζει. Έτσι, περαστικός είναι ρε. Απλά το βάλαμε στο βίντεο γιατί μας έλεγε άμα το βάλουμε θα μας δώσει 50 ευρώ, ψέματα όλα αυτά. Μπρο, άμα το χάσεις... Το χάσεις φυσικά. Αφού με τρακάρεις... Ναι, εγώ φταίω. Στράκαρα πολύ, το είδα. Ναι, δεν το είδω μπρο, είναι τυφλός. Τα μάτια σου είναι από Άγια Βαρβάρα. Οκ. Εγώ τι φταίω ρε μπρο που έχεις μοιοπία 86. Δεν φοράω καν γυαλιά μπρο. Ηλίου. Το βάλα. Άμα το βάλε, επιτέλους. Εγώ. Ποιος κουβαλάει ρε. Εγώ. Όχι. Και εσύ σου έκανα. Παιδιά, θα μας πείτε στα σχόλια ποιος κουβαλάει. Θα μας πείτε φυσικά στα σχόλια ποιος κουβαλάει. Αλλιώς... Πείτε μας και το game που θέλετε να παίξουμε μετά. Ναι, σωστά και αυτό. Όχι ότι θα το παίξουμε, απλά πείτε το για να έχουμε σχόλια. Για να έχουμε να λέμε. Να έχουμε να λέμε. Για με τα μάξι ρε φίλε. Ντόμινο και ντόμινο, το καλύτερο στο game σχεδόν. Και ναι, Ποιος τα είπε αυτά? δεν ξέρω. Εγώ τα είπα βασικά. Βάλτο, θα το χάσει ο γύφτος. Θα το χάσει. Κοίτα, είναι τεχνική μπρο. Τεχνική παιδιά, θα πάμε και γκολ. Κάτσε εγώ να πάω πίσω. Μπρο, δεν γίνεται να χάνουμε από τον Τούρκο. Αγκώδης. Ναι, το βλέπουμε. Πες μου τι το βάλες. Wait. Σιγά μην το βάλες. Τέτοιος Γέννης. Το βάλα. No man, you gotta give a bone man.
Το βάλε. Ναι, το έβαλες, άμπαλε. Πα πάνω μου ρε μπρο, πας και με τρακάρεις. Ναι, ρε, εγώ μπρο. φταίω πάλι. ποιος φταίει? Άμπαλος. Α, μίλησε ο άμπαλος που πριν ήταν μόνος του τέτα τέτ και το έχασε. Ναι, ήμουνα μόνος μου, τέτα, πράγμα. Ναι ρε μπρο, ήσουν μόνος σου, το βαρούσες και έμπαινε. Αλλά είπες να κάνεις μια βλακιά που θα δούλευε και καλά. Την είδαμε να δουλεύει. Έλα μπρο, τον έκανα και ντύμου. Ναι, Άμα δεν το βάλεις 2-2. επιτέλους. Πάμε λίγο. Subscribe τώρα για να βάλω. 2-2 βλέπετε ποιος κουβαλάει. Subscribe τώρα όμως, για να βάλω και... Κάντε like για να ξαναπαίξω μαζί του. Clickbait. Εγώ πάω. Πάμε. Βασικά πάω εγώ. Βασικά πας εσύ. Το φάμε τώρα, έτσι. Anyway, άμα το βάλω, Πάμε. δεν θα το βάλω, έτσι. Αμπαλίαση. Είναι τι. Μπρο, Γιώργο. Ας το άθλημα, ρε. Δεν ξέρεις ότι με λένε Γιώργο. Το λέει το name σου. Α, όντως. Πω, μας έσωσα πάλι. Εσύ. Δεν νομίζω. Είναι ποιος? Αυτός. 1-0. Άρα. Μας κάνουν επίθεση, μπρο. Overtime. Πάω εγώ. Πάω. Oh, no. Διώξε την μπάλα, μπράβο. Φίλε μου, θες να βάλεις αυτό γκολ, πες μου να το κατανοήσω. Εγώ μασώζω, μπρο. Ναι, εσύ, άμα μας έσωσες εσύ τώρα θα είχαμε χάσει. Αδερφέ, άμα τη πετάξεις ένα τούνελ, όλα τα αμάξια θα τρακάνουν. Το βάλα. Το βάλες. Άμα πάει το κάρι, Το βάλα. βάλε. Ναι. Να μάθει ο Πάμε κολοτούρκος. λίγο. Εγώ ξέρω ότι είναι λεγγένης. Αλλά εντάξει, τι να κάνουμε, δεν μπορούν όλοι να είναι καλοί σαν εμένα. Ναι. Ποιος έβαλε 2 γκολ, εγώ. Ποιος σούταρε 4 Ποιος έβαλε το νικητήριο? Εγώ. Εσύ, αλλά Ποιος κοίτα βρε- ποιος πήρε το MVP. Το βλέπεις το MVP, δεν το βλέπεις το MVP. Πάτα ready. Ο Τούρκος. Πάτα ready. Ωραία. Κάτω. Μάτς. Συνεχίζουμε. Εγώ πάω. Πάνε εσύ. Ναι, βρήκαμε μάτς, εγώ πάω. Θα μισάρω την μπάλα. Δεν τη μίσαρα. Έβαλε και γκολ, λέει. Πω, Έβαλε και γκολ. φίλε, είσαι άμπαλος του κέρα. Πάρε τηλέφωνο, τον κεράτα. Καμπλάουμ. Save, what a save by Rest in me. peace, my grand hero here. Ναι, what a save by this little nair. Γκολ. Γαμώ το σου. Δικό μου. Την κοινωνία του ρε μπρο. Αλβανός είναι βρω. Είναι Αλβανός, το είδα από τη σημαία του. Είναι Όντως. Ναι. Ω, τι τσίφσα. Πρέπει να κάνουμε lock-in τώρα. Α, τον τσίφσα. Γεώργιε, σε παρακαλώ. Παίξε λίγο καλύτερα. Ναι, γιατί εσύ που μπέρδεψες αιστείες. Δεν μπέρδεψες αιστείες, είναι κόλπο. Ναι, κόλπο. Αυτό ήμουνα 100% σίγουρος. Άντρε, Και μετά από πολλή ώρα... Μπείτε και στο Discord server μας. Ο κωδικός είναι αυτός εδώ που εμφανίζεται εδώ στην οθόνη. Και εκεί έχουμε announcements, πολλά πράγματα. Και μπορείτε να μιλάτε κι εσείς. Και φυσικά έχουμε άργανα. έχουμε announcement. Άργανα. Πού, άνεργα, όχι άρεγνα. Άνεργα, ναι. Που αφού Ναι, μόνο τους... και ήμασταν στο πάρκο τις προάλλες. Γιατί να πάμε στα όργανα γυμναστικής, πήγαμε στα όργανα μουσικής. Καθόλου αστείο. Αλλά γέλασα. Μη φάμε γκολ. Σάμπαλο. Βλέπετε τι χαζός. Είσαι άμπαλος και ο άλλος αράζει στο δοκάρι κάτω. Κοίτα λίγο τι έφαγε. Τον Αλβανό. Όντως.
Κάτσε τώρα θα δει τι πίτσκα. Θα το ξαναφάς τώρα. Αυτή τη φορά. Νομίζεις. Άμα βγει εδώ μπροστά. Βγήκε. Έλα, βάρα τη. Ναι. Στην άφησα. Ναι, γκολ. Πάρτα, κόλλα Αλβανέ. Gift. Δεν έχεις το informational. Πολύ άστι. Εγώ πάω. Τράβα. Πάλι θα με τρακάρει. Βάλ' το. Τάγκ. Ωραία. Άνα, μπράβο. Πάρτα κόλλα Αλβανέ. Πάρτα κόλλα Αλβανέ. Τι παιχταράς που είσαι. Ναι. Εγώ, παιδιά, σας το είπα. Ότι είσαι φτιάχνεις το σπίτι. Είμαι ο καλύτερος στο πρωτάθλημα ρουκέτας. Πάνε εσύ. Πάει εσύ, πάνε εσύ. Όταν σου το... Στο πρωτάθλημα της μεγαλύτερης ρουκέτας σίγουρα δεν είσαι. Ρουκέτα. Κάτω αυτό. Γιατί ρε μπρο. Δείτε εδώ τι κολάρα έβαλε. Γκολάρα έβαλε ο Νικόλας. Να, no comment. Ναι. Σχόλιά σου. Γκολάρα που έβαλε. Αμπαλίαση μπρο. Μιλά. Πόνελα. Εδώ μπροστά. Ζέσταμα δεν κάνουμε. Μπράβο Νικόλα, και μετά λέει άμπαλο. Ναι, πάμε λίγο. Άντε, γεια. Πάρτε κόλλα Αλβανέ. Έμουν και MVP φυσικά. Ουχου. Εγώ είμαι MVP. Όχι, δεν είσαι MVP. Κοίτα εδώ ποιος είναι, ο μπαμπάς σου είναι MVP. Κοίτα εδώ. Πω, σε διάλυσα. Άρα αυτή δεν είναι η αιστεία μου. Αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα, παιδιά. Τα λέμε στο επόμενο. Αντίο.